Γεια σας, τι κάνετε, πώς είστε? Πολλοί από εσάς δεν θα περιμένατε αυτό το βίντεο, ούτε εγώ το περίμενα, μην νομίζετε, αλλά θα μιλήσουμε σε αυτό το κεντρικό βυθμό που θα κάνουμε και θα καταλάβετε τι αποφάσισα και γιατί είχα να κάνω τόσο καιρό βίντεο, τόσο καιρό, σχεδόν 2 χρόνια. Αλλά στο σημερινό βίντεο αποφάσισα να ετοιμαστούμε, θα είναι κεντρική βυθμή, και να σας λέω κάποια πράγματα για εμένα. Θα ετοιμαστώ να πάω μία βόλτα με το αγόρι μου στον Βόλο. Για όσους δεν ξέρετε, είμαι από Λάρισα και σπουδάζω Φλόρινα. Ήρθα τώρα για διακοπές Πάσχα εδώ στην πόλη μου, στην Λάρισα, και είπαμε με το αγόρι μου να πάμε μία βόλτα έτσι μονοήμερη στο Βόλο, γιατί είναι σχετικά κοντά και γιατί όχι. Και που λέτε, είχα τόσο καιρό να κάνω βιντεάκι, δεν ξέρω γιατί, απλά μετά το τελευταίο βίντεο που νομίζω ήταν ένα vlog στη Φλόρινα, δεν ξέρω γιατί δεν ξαναασχολήθηκα. Παρ' όλα αυτά, τώρα τελευταία τα αναζητούσα πάρα πολύ το YouTube και μου έλειπε. Βλέπω και βλογκάκια συνέχεια από κοπέλες φοιτητές που σπουδάζουν και δεν ξέρω, ήθελα και εγώ να κάνω το δικό μου και να ξανανοίξω το κανάλι μου. Και επειδή τραβάω και βιντεάκια, vlogs και τέτοια ρυθμοί στο κανάλι μου στο TikTok, που εκεί με ξέρετε περισσότεροι, αποφάσισα να ξαναξεκινήσω το YouTube, γιατί εδώ θα είναι, το περιεχόμενο θα είναι όπως και στο TikTok, απλά με περισσότερα vlogάκια, και το επιτρέπει και ο χρόνος, γιατί θα είναι πιο ωραία και πιο μεγάλα εδώ στο YouTube. Και ναι, έτσι ουσιαστικά πήρα την απόφαση. Θέλω να ανεβάζω σίγουρα ένα βιντεάκι τη βδομάδα που ελπίζω να το τηρήσω και θέλω να το τηρήσω. Και επίσης αυτή ήταν και η απόφαση που με δυσκόλεψε, αυτός ήταν και ο λόγος που με δυσκόλεψε να πάρω αυτή την απόφαση, δηλαδή αν θα καταφέρω να τηρήσω το ένα βιντεάκι τη βδομάδα, γιατί θέλω, εφόσον το ξεκίνησα, να ασχοληθώ και να ανεβάζω. Οπότε, ναι, το πήρα απόφαση και είπα ότι ναι, θα ανεβάζω ένα βιντεάκι την εβδομάδα. Πιο πολύ βλογκάκια που είναι πιο εύκολο να τα τραβάς. Θέλουν λίγο edit, αλλά εμένα τα βλογκάκια μου αρέσουν πάρα πολύ, γιατί και όλα αυτά βλέπω και στο TikTok και στο YouTube, οπότε αποφάσισα να το ξεκινήσω. Με είχατε αφήσει λοιπόν 2 χρόνια πριν με άλλο μαλλί. Το έχω ξανθύνει αρκετά από ό,τι βλέπετε. Με είχατε αφήσει λοιπόν, ναι, στο πρώτο έτος, τώρα είμαι τρίτο πλέον. Περνάω πάρα πολύ ωραία στη Φλόρινα, αλλά και στη Λάρισα εξίσου ωραία. Δεν θέλω να φύγω από τη Λάρισα τώρα, γιατί μου είχε λείψει πάρα πολύ, είχα αρκετό καιρό να έρθω. Οπότε ναι, δεν θέλω να φύγω, θέλω να τραβήξω κι άλλο τις διακοπές. Αλλά είμαι στη φάση ότι, ξέρεις κάτι, έρχεται καλοκαίρι που θα είσαι 3 μήνες εδώ πέρα, οπότε τέλειο. Είμαι τρίτο έτος λοιπόν, έχω ξεκινήσει την πρακτική μου από το δεύτερο έτος, το τρίτο εξάμηνο, και μπορώ να πω ότι πάει πάρα πολύ καλά, ευτυχώς. Ξέρετε ότι σπουδάζω παιδαγωγικό δημοτικής, ή αν δεν το ξέρετε, το ακούσατε. Σπουδάζω παιδαγωγικό δημοτικής εκπαίδευσης, δεν ήταν η πρώτη μου επιλογή, αλλά ήταν το καλύτερο πράγμα που θα μπορούσε να μου συμβεί, να γράψω τόσο και να περάσω σε αυτή τη σχολή. Δεν ξέρω, μου αρέσει πάρα πολύ. Γενικά νομίζω μου ταιριάζει και κάθε φορά που έρχεται η ώρα να μπω σε τάξη, στην πρακτική, νιώθω υπέροχα, δεν έχω πλέον καθόλου άγχος. Την πρώτη φορά δεν θα σας το κρύψω, είχα, αλλά εν τω μεταξύ όλα αυτά για την πρακτική τα έχετε δει εσείς στο TikTok που με ακολουθείτε, οπότε πάτε να δείτε και εκεί τα vlogάκια που κάνω και το Get Ready With Me. Δεν ξέρω τι make-up θέλω να κάνω. Θέλω κάτι απλό, μάλλον για καφέ eyeliner με κόβω, με σκιά όμως, ξεκάθαρα, που μάλλον αυτό θα παιχτεί. Έχω σκεφτεί αρκετές ιδέες για το YouTube, γιατί δεν θα έχω μόνο vlogάκια, θα έχω και άλλα βιντεάκια. Θέλω να κάνω βίντεο και με το αγόρι μου, challenge και τα λοιπά, αλλά κυρίως στη ζωή μου θα βλέπετε. Και τα Get Ready With Me. Και όπως είπα, θέλω να βάζω ένα βιντεάκι την εβδομάδα. Λογικά θα είναι σουκού, Σάββατο Κυριακή, κάτι τέτοιο, που
είμαστε όλοι ελεύθεροι, οπότε θα είναι πιστεύω καλύτερα. Οπότε, ναι, ελπίζω να το καταφέρω. Δώστε μου τη θετική σας ενέργεια. Πείτε μου αν σας άρεσε που ξαναξεκινάω YouTube, γιατί εμένα μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η ιδέα. Λοιπόν, έκανα το eyeliner με την καφέ σκιά, νομίζω βγήκε αρκετά κομπλέ και ίδιο. Αλλά επειδή μιλάμε για μένα, όσοι με θυμάστε από παλιά, ξέρετε ότι εγώ χωρίς στρας δεν είναι εύκολο να ζήσω. Οπότε, και glitter, και καταλάβατε, σκέφτομαι να βάλω έτσι ένα καφέ διακριτικό, όχι καφέ, χρυσό καφέ διακριτικό glitter. Τώρα θα μου πεις πόσο διακριτικό. Θα σου πω, θα βάλω αυτό εδώ πέρα. Και έτσι λίγο ελάχιστα εσωτερική γωνία, και είναι το βλέφαρο προς εσωτερική γωνία. Και κλασικά ούτε το make-up μου έχει αλλάξει πολύ. Το μόνο που έχει αλλάξει είναι ότι κάνω πιο συχνά eyeliner από ό,τι έκανα τότε που τραβούσα τα βιντεάκια στο παρελθόν. Οπότε ναι, βασικά σου ξέρετε και από το TikTok, ξέρετε ότι πολλές φορές κάνω το ίδιο make-up γιατί μ' αρέσει. Με μια γραμμή eyeliner ή με σκιά ή με κανονικό eyeliner και σήμερα προς τα μέσα, οπότε ναι, ξέρετε. Τώρα βέβαια είναι και μεσημεράκι, οπότε δεν θέλω και κάτι full έντονο. Παρ' όλα αυτά, εγώ το σήμερα που έβαλα έντονο, θα το κάνω τέλος πάντων. Και είναι η Eurovision, είναι ο τελικός της Eurovision, οπότε εγώ θα κάτσω μέσα το βράδυ να δω Eurovision. Και δεν ξέρω, μου αρέσει πάρα πολύ Eurovision να βλέπω γενικά και φέτος μου αρέσει και το τραγούδι που στείλαμε, ελπίζω να πάει πολύ καλά γιατί του αξίζει να πάει πολύ καλά αυτού του τραγουδιού και της Μαρίνας εννοείται. Οπότε ναι, θα είμαι σπίτι και έχουμε κανονίσει να φτιάξουμε πίτσα, φτιάξει μαμά. Θα το δείτε γιατί σας τραβάω και vlog παράλληλα, οπότε ναι. Περνάμε στο πρόσωπο. Παλαιότερα δεν έκανα καθόλου κοψίματα, τώρα δεν μπορώ να δεν κάνω κοψίματα. Εν τω μεταξύ ξέχασα να βάλω πούδρα, τέλος πάντων. Έχω σκεφτεί αρκετές ιδέες για βιντεάκια. Μπορείτε και εσείς να μου προτείνετε κάτω στα σχόλια, θα χαρώ να δω δικές σας προτάσεις. Τι θέλετε να δείτε από εμένα. Για πείτε εσείς από Eurovision τι υποστηρίζετε, τι θέλετε να βγει πρώτο. Λογικά τώρα που θα έχει ανέβει αυτό το βίντεο, όχι λογικά, εσείς θα ξέρετε ποιος έχει κερδίσει. Ποιος θέλατε να κερδίσει. Όσοι με θυμάστε από τότε που είχα το κανάλι μου, ξέρετε πόσο πολύ λάτρευα Μάρκους Μαρτίνους και τους είχα ξεχάσει και μου τους θύμισε το TikTok στο For You, τους πέταξε και είδα ότι πάνω στο ίδια Eurovision και με σε πώς μεγάλωσαν έτσι και θέλω να βγει η πρώτη Ελλάδα και η δεύτερη Eurovision. Στα όνειρά μου αυτό δεν παίζει, αλλά αφήστε με να ζω στο ροζ συννεφάκι μου και να το πιστεύω, δεν είναι κάτι. Και πάμε στο πρώτο τελευταίο step για το make-up. Ξέρατε, όσοι με παρακολουθούσατε εδώ παλιά, πόσο πολύ λάτρευα το highlighter και σας το έλεγα σε κάθε βιντεάκι που ετοιμαζόμασταν κτλ. Τώρα δεν είναι το top αγαπημένο μου κολλητικό. Το top αγαπημένο μου κολλητικό πλέον είναι το concealer. Δεν δίνω τόσο βάση στο highlighter. Όχι ότι δεν θα βάλω, εννοείται πως θα βάλω, αλλά καταλάβατε. Έτοιμο και το make-up, θα κάνω λίγο τα φρύδια μου. Τα φρύδια μου δεν τα βάφω ποτέ. Τότε μπορεί και να τα έβαφα. Κάποιες φορές θυμάμαι τον εαυτό μου τότε που τρεβούσα βιντεάκια να βάφω τα φρύδια μου, αλλά τα έκανα πολύ έντονα και δεν μου άρεσα. Ένα fun fact, πολλές φορές βλέπω τα βιντεάκια που είχαν βάσει, εσείς δεν μπορείτε να τα δείτε, τα έχω κάνει ιδιωτικά πλέον. Ναι, εσείς δεν μπορείτε να τα δείτε, εγώ τα έχω κάνει ιδιωτικά, αλλά πολλές φορές κάθομαι και τα βλέπω και βλέπω τι έκανα τότε. Έτοιμα και τα φρύδια, θα κάνουμε και lip combo. Λοιπόν, και για lip combo θα σας πω και τι θα κάνω. Θα βάλω το μολύβι από Kiko το 32 και από πάνω θα βάλω τα lip stilo από MUA στην απόχρωση CNC που γράφει πάρα πολύ ωραία.
Αυτό ήταν το make-up, αυτό ήταν το Κέντρο Ρυθμή και το πρώτο μου βίντεο μετά από πάρα πολύ καιρό. Ελπίζω να σας άρεσε. Πείτε μου κάτω στα σχόλια ιδέες για βιντεάκια που θέλετε να έρθουν. Κάντε το subscribe σας για να μεγαλώσουμε, να γίνουμε μια μεγάλη παρέα όπως και στο TikTok. Και θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι. Φιλάκια!